Φίλες και φίλοι του RTV, καλησπέρα από το Ευάγγελο Σεριάνης. 14η αγωνιστική στο πρωτάθλημα της πρώτης κατηγορίας τοπικό στην Άρτα. Ντέρμπι κορυφής, Σκουφάς και Δόξα ισοβαθμούν στην κορυφή με 34 βαθμούς, 11 νίκες, μία ισοπαλία και μία ήττα. Ο Σκουφάς έχει ιτηθεί από τη Δόξα εκτός έδρας 2-0 και έχει φέρει 0-0 με τον ΑΟ Κλειδίου. Ενώ η Δόξα Άρτας έχει ιτηθεί στην Καμή 2-0 και η ισοπαλία είναι 3-3 με την Μέλισσα. Σε αυτό το πρώτο παιχνίδι του δευτέρου γύρου, 14η αγωνιστική. Ο Θοδωρής ο Μπαλάτσας για την ομάδα του έχει παρατάξει τους Παπαχαρίση, Παπαγιάννη, Μπελί, Τζελιλάι, Τζότζο, Θεοδωρή, Τάσο, Μαλτέζο, Λάμπρο, Μίτσο, Μπαρνάκης που επέστρεψε στο Κουφά Κουμποτίου μετά την θητεία στο Θρίαμβο Λούρο και στον Εθνικό Φιλιππιάδος, Αντωνίου και Βερλέκη. Ενώ από την άλλη ο Παναγιώτης Νίκο για την Δόξα Άρτας έχει παρατάξει τους Νάση, Πατσαβούρα, Τσιγαρίδα, Αράπη, Ζαγκανάτη, Ρολόγο, Προποταμίτη, Καλόγυρο, Θανάση, Βασιλάκη και Σιγιόγκα. Διετής ο Μένιος ο Κουτσιάφτης, ο καλύτερος Αθηνός διετής που είναι και σε παιχνίδια Super League, με βοηθούς του Αθανασίου και Νικολάου. Λίγος όσο είναι ο κόσμος που παρακολουθεί αυτό το πολύ σημαντικό παιχνίδι. Σίγουρα θα περιμέναμε περισσότερο κόσμο σε αυτό το ντέρμπι κορυφής μεταξύ των δύο ομάδων. Πρώτες στιγμές στο παιχνίδι με τον τερματοφύλακα και του Σκουφά Κουμποτίου, Παπαχαρίση, περνάει στα αριστερά. Αλλά και πάλι πίσω στον τερματοφύλακα. Παναπιέσει εκεί ο Σιγιόγκας, ο πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος. Η πάσα πάει ο Μπελής να διεκδικήσει με τον Θανάση. Οι γηπεδούχοι τώρα είναι μπροστά. Προσπάθεια από τον Τζιότζο. Να περάσει απέναντι για τον Μαλτέζο. Θα διώξει ο Δημήτρης ο Τσιγαρίδας. Θα ελέγξει την άμυνα του Τζελιλάι. Με κεφαλιά θα επιστρέψει στον Παπαχαρίση. Παπαγιάννης τώρα από τα δεξιά. Αναβαίνουν και να πιέσουν. Με Βασιλάκη και Σιγιόγκα. Αλλάζει ο Βερλέκης. Θα γεμίσει ο Παπαγιάννης ψάχνοντας τον Λάμπρο τον Μίτσιο. Που δέχεται την μπάλα από το μαρκάρι και ο Καλόγερος οι κόντρες. Κάνω από την αμυνά του τώρα τη Δόξα με τον Αράπη και η μπάλα θα πάει στον τερματοφύλακα τον Παπαχαρίση. Και πάλι μπάλα για την ομάδα του Κομποτίου. Με τον Μπελί εκεί στα αριστερά. Πάει να περάσει μπροστά. Κυνηγάει ο Αντωνίου με τον Αράπη, ο οποίος τελικά θα παραχωρήσει πλάγιο. Ο Αράπη σε αυτή την προσπάθεια. Του Κομποτίου. Κόψει τώρα ο τυρολόγος επιμέρων του Κομποτίου. Ωραία, τρίπλα θα γίνει. Πάσα στην περιοχή από τον Τάσο. Ο Παπαχαρίσης τελικά θα μπλοκάρει. Ο Νάσης, ο τερματοφύλακας της Δόξας, αυτή την προσπάθεια για την ομάδα του Κομποτίου με τον Ντίνο τον Τάσο. Μπήκε στην περιοχή. Κάνε την προσπάθεια με διπλή προσπάθεια και θα μπλοκάρει ο τερματοφύλακας ο Νάσης. Θα κάνει και τώρα και το βολέ. Για κεφαλιά προς τα πίσω. Θα βγάλω την αμυνά του στο Κομποτίου και θα πάρει το φάουλ ο Τζελιλάι. Τελικά άφησε ο Κουτσιάφτης αυτό το μαρκάρισμα. Πατσαβούρας με τον Καλόγυρο, η κόντρα με τον Βερλέκη. Βρέθηκε στο έδαφος ο Καλόγυρος από την προσπάθεια εκεί του Βερλέκη. Είχαμε λοιπόν την πρώτη επιθετική προσπάθεια για την ομάδα του Κομποτίου με τον Τάσο από τα αριστερά. Μπήκε στην περιοχή με διπλή προσπάθεια μπλόκαρε ο Νάσης. Ο Καλόγυρος θα σηκωθεί για να έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι με ελεύθερο. Ήταν στην προηγούμενη φάση ο Βερλέκης με τον Καλόγυρο. Ο Βερλέκης θα πει δώσει την μπάλα στον αντίπατο τον φύλακα τον Άση να έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι. Δύο ομάδες είχαν παίξει την πρώτη αγωνιστική του πρωταθλήματος και το 2-0 της Δόξας. Αλλά και στον περσινό τελικό του κυπέλλου πήρε το τρόπαιο η Δόξα. Το 17 το είχε πάρει ο Σκουφάς. Το φάουλ τώρα είναι για την φιλοξενούμενη ομάδα τον Βασιλάκη να το κερδίζει. Στο 5ο λεπτό. Τελείωσε ο Βασιλάκης. Αλλά στην περιοχή θα απομακρύνει ο Βερλέκης. Όχι σίγουρα όμως ο Θανάσης. Πανασουτάρει ο Τυρολόγος η μπάλα ψηλά. Πάνω από τα δοκάρια του Παπαχαρίση. Αυτή η προσπάθεια του Τυρολόγου. Μπάλα πέρασε πάνω από τα δοκάρια του τερματοφύλακα του Παπαχαρίση. Πίσω θα δω συνέχεια στο παιχνίδι. Με αυτό το ελεύθερο. Πάρει μια πρώτη κεφαλιά εκεί ο Μπελής, μπάλα για τον Αντωνίου. Πιέζεται από τον Πατσαβούρα. Κόντρα πλάγιο για την μάτου Κομποτίου. Τα αριστερά.
προσπάθεια του Αντωνίου. Με το πλάγιο για την ομάδα του Κουμποτίου. Αλλά πέρασε από τον Τάσο Αντωνίου. Τάσος διώξει σε πλάγιο Καλόγυρος. Ήταν ο πρωταγωνιστής στο τελικό κυπέλλο με δύο τέρματα. Είχε δώσει το τρόπαιο στην ομάδα του πέρυσι. Τώρα επιστρέφει μπάλα στον οσκοχώρο για να έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι με αυτό το πλάγιο. Μπήκαμε στο έκτο λεπτό. Τάσος έχασε το κοντρόλ. Πέρασε και από τον Καλόγερο όμως Βερλέκης. Οι κόντρες ο Μίτσιος. Αφήσει για το Βερλέκη. Ψάχνει αυτός. Δεν θα μπορεί να βρει κάποιο συμπαίχτη. Ούτε τον Τάσο ούτε τον Αντωνίου. Θα μπλοκάρει ο τερματοφύλακας ο Νάσης. Θα κάνει και το βολέ. Ο Θανάσης το κοντρόλ. Πιέζεται και από τον Αμπελή. Πασά για τον Σιλιόγκα, πάει να βρει εκεί, αλλά δεν τα κατάφερε, μπάλα έφερε στο τερματοφύλακα τον Παπαχαρίση. Τώρα τον Αμπελή, πάσα για τον Μίτσιο με τιμή, αυτός για τον Αντωνίου πανεβαίνει από τα αριστερά. Για να την προσπάθεια Αντωνίου, θα προσπαθεί να επιστρέψει και πάλι κάποιο συμπαίχτη, ο Μίτσος η κόντρα του στον Ζαγκανά και πάλι επιμένω το Κουμποτίο. Τώρα από την άλλη πλευρά, από τα δεξιά με τον Παπαγιάννη. Που θα σεντράρει, θα βγει ο Νάσης και θα μπλοκάρει. Και πάλι πίσω με το Κουμποτίο. Την ωραία συνεργασία εκεί με τον Μίτσο να βρει τον Αντωνίου. Γύρισμα του Αντωνίου. Έβγαλαν τη δόξα. Προσπάθεια και πάλι το λάμπρο του Μίτσου. Κόντρα την μπάλα στον κεντρικό αμυντικό τη δόξα. Συνέχεια από τα δεξιά η σέντρα του Παπαγιάννη. Μπλόκαρε ο τερματοφύλακα ο Νάσης. Ο Θανάσης δεν μπορεί να βρει τον Ασπροποταμίτη. Μπαλά πέρασε για τον τερματοφύλακα τον Παπαχαρίση. Ψακάνει το βολέ, διεκδικεί τώρα ο Μίτσιος. Κράτησε ωραία και πέρασε για τον Αντωνίου. Ο Τάσος ψάχνει και πάλι και τον Αντωνίου. Περίμεναν στα δεξιά και ο Βερλέκης αλλά και ο Μαλτέζος. Η μπάλα όμως έφτασε στον τερματοφύλακα Νάση. Πατσαβούρας εκεί, λάθος η πάσα Βερλέκης, επιμένω το Κουμποτίου. Μαλτέζος πάνω, κάνει την τρίπλα φάουλ και με υπόδειξη εκεί του πρώτου βοηθού του Αθανασίου. Αδερφός του Μπάμπη του Αθανασίου που είναι διαιτητής αρκετά χρόνια στην Άρτα. Ακούθε τα χνάρια του αδερφού του και ο άγγελος του Αθανασίου. Το φάουλ για την ομάδα του Κουμποτίου τώρα στο ένατο λεπτό από τα δεξιά. Μαλτέζος ο οποίος το κέρδισε, δεν είναι καλή εκτέλεση, βγάζουν από την αμυνά τους με τον Σιλιόγκα. Και τώρα θα κάνει την τρίπλα ωραία ο Βασιλάκης. Αποφεύγοντας τον Μαλτέζο από τα αριστερά για τον Μάντες Δόξας. Πετάξει μπροστά, αλλά πέρασε και έφτασε τον τερματοφύλακα τον Παπαχαρίση. Παίζει με τα χέρια τον Τζότζο. Ψάχνει αυτό τον Αντωνίου, ο Αράπης θα διώξει. Πέρασε μπάλα και από τον Θανάση. Τυρολόγος. Δεν θα μπορεί να μπορέσει να βρει τον Ασπροταμίτη. Κερδίζουν το Κουμποτίο με τον Μπελή. Πάσανε δυνατή μπροστά για τον Αντωνίου. Κάλυψε ο Αράπης. Άφησε η μπάλα να περάσει. Όμως το δεκάλεπτο του αγώνα. Πάμε το Κουμποτίου πιο επιθετική μέχρι τώρα. Χωρίς να δημιουργήσει βέβαια την μεγάλη ευκαιρία. Να μαρκάρισμα τώρα στο Βασιλάκη. Υπάρχει το φάουλ. Το φάουλ τώρα για την ομάδα της Δόξας. Το 10 λεπτό με τον Βασιλάκη να γεμίσει την περιοχή εκεί του Παπαχαρίση. Μπάλα θα περάσει μια κεφαλιά. Επιθετικό φάουλ. Σταματά τη φάση ο Κουτσιάφτης. Δώσε επιθετικό φάουλ στον Σιλιόγκα, τον επιθετικό της Δόξας. Παπαχαρίσης παίζει γρήγορα με τα πόδια για τον αρχηγό του και τον Βερλέκη. Παπαγιάννης από τα δεξιά.
ψάχνει τον Μίτσο που θα πάρει την πρώτη κεφαλιά. Μαλτέζος έκοψε ο Πατσαβούρας και είναι φάουλ επιθετικό. Προσπάθεια εκεί, την κεφαλιά από τον Πατσαβούρα, επιθετικό φάουλ στο γήπεδο Βάγγελος Εριάννης, όπως μετονομάστηκε από τη σεζόν 17-18. Παιχνίδι μεταξύ των δύο πρωτοπόρων, ισόβαθμοι στους 34 βαθμούς. Πολύ κοντά του στο κλειδί, δύο βαθμούς πίσω. Τον Τζότζο από τα αριστερά για τον Μπελί. Αλλά πέρασε για τον Αντωνίου. Αντίπαλο τον Δημήτρη τον Τσιγαρίδα, έχει αγωνίσει στο Κουφά Κομποτίου παλαιότερα. Μπελής. Αλλά δεν θα περάσει. Έκοψαν στο ποταμίτη. Έχασε όπως και πάλι με τη σειρά του. Ωραία, πάει να κάνει την τρίπλα ο Μπελής εκεί στον Θανάση. Θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Σε πλάγιο. Προποταμίτης θα γεμίσει. Θεοδωρής άφησε για τον Παπαχαρίς. Παίζει αυτός με τα χέρια στα δεξιά στον Παπαγιάννη. Περάσει εκεί ανάμεσα από Βασιλάκη και Σιγιόγκα. Σπάει στα δεξιά στον Βερλέκη. Βερλέκης πάει να βρει τον Τάσο. Δεν θα μπορέσει ο Τάσος. Αράπης έδιωξε σε πλάγιο για την ομάδα του Κομποτίου στο 12ο λεπτό. Αλλά στην περιοχή πρόλαβε ο Τσιγαρίδας μπροστά από τον Αντωνίου και παραχώρησε το κόρνερ το πρώτο για την ομάδα του Κομποτίου. Επικίνδυνη σέντρα στην περιοχή. Κάνε την κίνηση ο Αντωνίου, αλλά ο Τσιγαρίδας παραχώρησε κόρνερ τα δεξιά για την ομάδα του Κομποτίου. Με τον Αντωνίου εκεί τον να παρακτελεί. Έχουν μείνει πίσω μόνο ο Τζελιλάι και ο Παπαγιάννης να επιτηρούν το Βασιλάκη του Κομποτίου. Έχουν προωθηθεί πολύ στην περιοχή. Το σούτερα του Τζότζο Κοντράρη, αλλά νέο shoot out από τον Τάσο, δίπλα από το κάθε δοκάρι εκεί του Νάση. Και πάλι ομάδα του Κομποτίου. Ακόμη μια τελική από το 5ο λεπτό και μετά. Έχει την κατοχή τη μπάλα, η γηπεδούχος ομάδα και πιέζει την άμυνα τη Δόξα. Κάποια σουτ βέβαια δεν έχουν φανεί απειλητικά. Ο Τσιγαρίδας παίζει με τον Ασπροποταμίτη, αυτός έστω και με αυτόν τον τρόπο ξαναβρήκε τον Τσιγαρίδα. Παρέμβασε και πλάγιο από τον Τάσο, ο οποίος είχε το σουτ προηγουμένως, πέρασε out και άλλη μια προσπάθεια στο ξεκίνημα του αγώνα που με διπλή προσπάθεια μπλόκαρε ο Νάσης. Ο Σιγιόγκας αλλάζουν και με τον Θανάση, τελικά παρεμβάλλεται και διώχνει ο Τζελιλάι. Μίτσιος διεκδικεί, κρατάει εντός αγωνιστικού χώρου και επιστρέφει για τον Τάσο. Πάει να ψάξει το Μαλτέζο, που σε κυνηγάει, αφήνω καλύπτω ο Πατσαβούρας και βγήκε να μπλοκάρει ο τερματοφύλακας ο Νάσης. Τυρολόγος κάνει το λάθος εκεί ο Αντωνίου, κερδίζει τυρολόγος, αφήνει ο Κουτσιάφτης την πτώση και τώρα το φάουλ στον Καλόγυρο από τον Τάσο. Ζήτησαν αρχικά φάουλ στην προσπάθεια του στον Αντωνίου και στην εξέλιξη της φάσης ο Καλόγυρος πήρε το φάουλ από τον Ντίνο τον Τάσο. Με αυτή την διακοπή στο παιχνίδι τον Καλόγυρο, αυτό το μαρκάρισμα που δέχτηκε από τον Τάσο. Σκουφάς Δόξα στο 0-0 εδώ στο Βάγγελο Σεριάνη στο 15ο πλέον λεπτό. Παραμένει αυτό το 0-0. Έχουν αρχίσει και κάπως οι περισσότεροι φιλαθλητικές με την έναρξη του αγώνα, αλλά και πάλι ναι, λιγοστή για ένα τόσο σημαντικό παιχνίδι μεταξύ των δύο πρωτοπόρων. Τώρα θα έχουμε συνέχεια με τον Τυρολόγο. Δεν ήταν και καλύτερη εκτέλεση. Ρωμαχία εκεί με τον Τζελιλά είχε και τον Ασπροποταμίτη. Έχουμε την πτώση του Τάσου.
με αυτή την προηγούμενη μονομαχία. Ακόμη μια διακόπη στο παιχνίδι. Σταματάει και ο ρυθμός του αγώνα. Θα σηκωθεί ο Τάσος γρήγορα. Θα επιστρέψουν για το fair play του Κομποτίου, στους αντιπάλους τους, τερματοφύλακας ο Νάσης. Ο φύλακας που είχε δόξα πέρυσι ο Νίκου πήγε στους μικρούς του Πανιωνίου. Κεφαλιά δυναμικά και από τον Μπελή. Νέα κεφαλιά ο Τζελιλάη, ο Τάσος για τον Πάτο Κομποτίου. Ψάχνει τον Μίτσιο, κεφαλιά όχι καλή εκεί από τον Ζαγκανά. Αντωνίου για το Μαλτέζο, πάνω να βρει το Μίτσο με τη μία. Οι κόντρες, ο Αράπης. Με τον Τσιγαρίδα. Βγήκε και έκοψε ο Μπελής. Η πάσα είναι δυνατή όμως για Αντωνίου και Τάσο. Ο Αράπης θα βγάλει από την αμυνά του. Πάει να πάρει την πυροκεφαλιά ως πρωταμήτης. Όμως η μπάλα και πάλι σε κατοχή παιχτών του Κομποτίου με τον Τζότζο. Λάθος πάσα για τον Βερλέκη. Κερδίζουν οι φιλοξενούμενοι με τον Βασιλάκη. Τώρα στον πρωταμήτη στα δεξιά. Με τη μία αυτός πάει να βρει και πάλι τον Σιλιόγκα. Έδιωξαν του Κομποτίου. Σε αυτήν την αντεπίθεση για να βγάλουν οι φιλοξενούμενοι της δόξας. Και πάλι ο Βασιλάκης. Να κάνει την τρίπλα και με αντίπαλο τον Παπαγιάννη. Κρατάει ο Βασιλάκης. Πίσω για τον Πατσαβούρα. Θα βγάλει την σέντρα Πατσαβούρα. Να πάρει το φάουλ. Αυτό το φάουλ από τα δεξιά. Στο 17ο λεπτό, στην σέντρα του Πατσαβούρα, το βρήκε ο αντιπαλός του, το φάουλ για την δόξα. Με ακόμη μια διακοπή στο παιχνίδι, παραμένει αυτό το 0-0. Και τη φορά η δόξα θα μεταφέρει την μπάλα στην περιοχή του Παπαχαρίση. Δόξα που έχει την καλύτερη επίθεση στο πρωτάθλημα με 48 τέρματα, Σκουφάς έχει την τρίτη επίθεση με 33. Έχει δεχτεί 7 τέρματα εδώ ξα 6 ο Σκουφάς. Στον δεύτερο γύρο έχει τα σημαντικότερα παιχνίδια στο γήπεδο του όλο ο Σκουφάς και με αοκλειδίο αλλά και με την καμπή. Ένα εκτός με τη Μέλισσα. Απ' την άλλη δόξα έχει να πάει και στο να παίξει με το κλειδί εκτός. Στην περιοχή παέραση μπάλα από τον Παπαχαρίση. Τελευταία στιγμή θα διώξει ο Τζότζο Σωτήρια για την ομάδα του στην άστοχη εκτίμηση εκεί στην έξω του Παπαχαρίση. Τη λύση την έδωσε ο Τζότζο για την ομάδα του και συνέχεια έχαμε το επιθετικό φάουλ. Απείλησε η δόξα από το φάουλ. Βγήκε ο Παπαχαρίση, δεν βρήκε μπάλα, αλλά ο Τζότζο έδιωξε Σωτήρια, γλίτωσε την ομάδα του. Στην εξέλιξη τη φάση έγινε το φάουλ στον Παπαγιάννη, αλλά πραγματικά ο Τζότζο έσωσε την ομάδα του. Παπαχαρίσης και αυτός δεν εκτίμησε σωστά. Πήγε να γίνει μοιραίος για την ομάδα του Κομποτίου. Στο 18ο λεπτό αυτή η φάση. Καλύτερη για τη δόξα στο παιχνίδι. Να τα κάποια σουτ που είχαν οι γηπεδούχοι. Στο 10ο λεπτό πίεση στην άμυνα της δόξας. Τζότζος. Παίζει με τον Τζελιλάη και στο κέντρο άμυνας. Και Μπελής Παπαγιάννη στα άκρα. Κερδίζουν και πάλι τη δόξα με τον Σιλιόγκα. Ψάχνει τον Βασιλάκη. Αλλά μπορεί αυτός να φανεί απελητικός την αιστεία του Παπαχαρίση. Παπαγιάννης τώρα από τα δεξιά. Τώρα πάει ο Βασιλάκης να πιέσει. Αλλά για το Βερλέκη κεφαλιά για τον Λάμπρο το Μίτσιο. Έχασε από τον Ζαγκανά αυτός. Καλόγυρος. Πιέζεται από τον Μαλτέζο και έχασε. Να κερδίσει ο Μαλτέζος που έχει πάρει φανέλα βασικού φέτος. Μάκρυνση με το πλάγιο για τον γηπεδούχο Σκουφά. Πλησιάζουμε στο 20ο λεπτό. Παραμένει το 0-0. Μια κεφαλιά προς τα πίσω. Βγήκε ο Νάσης και μπλόκαρε. Θα κάνει και το βολέ. Τραμματοφύλακας της δόξας. Αρκετά δυνατό. Πάει ο Σιλιόγκα στη φάση, αλλά θα βγει, θα μπλοκάρει ο Παπαχαρίσης. Τον είχε κλείσει ο Θεοδωρής.
Θοδωρής εκεί με τον Τζότζο. Έχουν βγάλει εκτός παιχνίδι μέχρι τώρα τον Ασιγιόγκα και τον Βασιλάκη. Η κόντρα και το πλάγιο είναι για την ομάδα της Δόξας στην προσπάθεια του Αντωνίου. Απομάκρυνση και το πλάγιο. Ο Δημήτρης ο Τσιγαρίδας εκτελέσει το πλάγιο. Σιγιόγκα, θα κατεβάσει ωραία. Αλλά η επιλογή του αναφινιδιάσει το χαρίσε τελικά. Πήρε μια περίεργη τροχιά η μπάλα και κόρνερ. Εκεί που ήμασταν έτοιμοι να πούμε ότι η επιλογή του δεν ήταν και ενδεδειγμένη και θα έχει και ένα πρόβλημα ο Παπαχαρίσης. Πήρε τέτοια τροχιά η μπάλα και τελικά ο Παπαχαρίσης παραχώρησε κόρνερ δεύτερη φορά που δεν πατάει καλά τώρα από το φύλακας του Σκουφά. Στην προηγούμενη περίπτωση τον έσωσε ο Τζότζος. Τώρα αυτό το ξαφνικό, μια περίεργη τροχιά περί μπάλα από την προσπάθεια του Σιγιόγκα. Κόρνερ για τη Δόξα. Αλλά πέρασε δεύτερο δοκάρι από όλους, μια κεφαλιά στη φάση ο Ζαγκανάς, οι κόντρες, νέα προσπάθεια, διώχνουν τελικά με περένταση με τον Ατζελιλάι. Ακόμη μια φορά επικίνδυνη σε στατικές φάσεις, σε κόρνερ ή φάουλ οι φιλοξενούμενοι της Δόξας. Οι κόντρες σωτήρια, τελικά ο Ατζελιλάι έδωσε τη λύση. Παναβούν τώρα το κουμποτίο, έδιωξαν τη Δόξας με τον Τσιγαρίδα. Παπαγιάννης πάει να περάσει για το Μαλτέζο, έχει μια πτώση ο Μαλτέζος, τώρα είναι το φάουλ για την Δόξα. Σε δύο περιπτώσεις η Δόξα, μία με το Σιγιόγκα πήρε αυτή την περίεργη τροχιά, παραχώρησε κόρνερ από Παπαχαρίσης και το κόρνερ του Βασιλάκη. Στις δύο προσπάθειες ο Ζαγκανά με τις κόντρες και τελικά ο Τζιλάι έδιωξε τον κίνδυνο, όπως και σε άλλο ένα περίπτωση με το φάουλ του Βασιλάκη, έχασε ο Παπαχαρίσης και ο Τζότζος έδιωξε. Επιμένει η Δόξα και πάλι. Σέντρα στην περιοχή για τον Θανάση. Βγήκε ο Παπαχαρίσης και παραχώρησε ακόμη ένα κόρνερ. Έχει η Δόξα αυτό το τελευταίο τρίλεπτο. Χάσει τρεις σημαντικές ευκαιρίες να φτάσει κοντά στο γκολ. Πολλά προβλήματα στην άμυνα του Σκουφά. Παπαχαρίσης εδώ έδωσε τη λύση σε κόρνερ μπροστά από τον Θανάση. Το 4ο πλέον λεπτό. Αστροποταμίτης παρακτελεί στο κόρνερ την ομάδα της Δόξας που έχει ένα τρίλεπτο με σημαντικές φάσεις μπροστά στην εστία του Παπαχαρίση. Εκτελείται μια κεφαλιά πανακάνωση Γιόγκας, τελικά κόρνερ. Ακόμη ένα. Και πάλι με τον Αστροποταμίτη από τα δεξιά για την ομάδα της Δόξας. Θα φέρει και πάλι την μπάλα στην περιοχή του Παπαχαρίση. Παίρνει ύψος από την απομάκρυνση Βερλέκης. Τελικά διώχνουν. Φώναξαν για χέρι εκεί της Δόξας, αλλά άφησε ο Κουτσάφης. Δεν είναι. Γέμισμα τώρα από τον Βασιλάκη που έδειξε offside στον Θανάση από τον δεύτερο βοηθό του Νικολάου. Τελευταίο πεντάλεπτο η Δόξα. Όχι την περιοχή ο Σκουφάς, έφτασε σε τρεις περιπτώσεις κοντά στο 0-1. Παπαχαρίσης, εδώ δεν είναι καλό το ελεύθερο. Σιγιόγκας αλλάζει με τον Σπροποταμίτη. Κερδίζουν του Κομποτίου οι κόντρες, όμως έγινε νέο λάθος ο Πατσαβούρας. Η πάσα για τον Σπροποταμίτη. Αυτός στα αριστερά για τον Βασιλάκη. Να περάσει εκεί τον αντίπαλό του τον Μαλτέζο. Άφησε ο Κουτσιάφτης στην πτώση του Βασιλάκη. Περιμένουν όμως και πάλι οι φιλοξενούμενοι της Δόξας. Αυτή τη φορά είναι φάουλ. Και κοντά στη γραμμή του πλαγίου. Του πλαγίου out για τη ρομά της Δόξας. Και ο Καλόγυρος.
26ο λεπτό. Μπάλα στην περιοχή. Σιλιόγκα παίρνει την κεφαλιά. Αυτή τη βρήκε στο δοκάρι, αλλά έχει σφυρίξει για επιθετικό φάουλο Κουτσιάφτη. Πήρε την κεφαλιά ο Σιλιόγκα. Μπάλα βρήκε στο κάθε δοκάρι, αλλά ω μη γεννόμενη φάση με το επιθετικό φάουλο. Βασιλάκη. Πρόλαβε, αλλά με φάουλο ο Παπαγιάννη και θα παρατηρηθεί με την πρώτη κίτρινη για αυτό το μαρκάρισμα στον Πατσαβούρα. Τα δύο διάρκεια εδώ σε αυτή την μονομαχία. Κίτρινη κάρτα, διαμαρτύρεται και ο Βερλέκης στον Κουτσιάφτη, αλλά υπήρξε το φάουλο τα κοντά Κουτσιάφτης. Η δόξα στο τελευταία 7-8 λεπτά είναι αυτή που έχει εγκατασταθεί κοντά στην περιοχή του Παπαχαρίση με αποβλιαπελή, με φάουλο, με κόρνερ. Να καπιταλευτεί και την ασταθή μέχρι τώρα εμφάνιση του τερματοφύλακα του Σκουφά. Πρώτη και την κάρτα στον Παπαγιάννη. Βασιλάκης και εμείς στην περιοχή του Παπαχαρίση. 27ο λεπτό. Εκτελέσει ο Βασιλάκης. Ή και ο Παπαχαρίσης διώχνει αυτή τη φορά με τις γροθιές. Θα βγάλει τώρα ο Τάσο την αμυνά του. Κυνηγάει ο Αντωνίου με τον Αράπη αντίπαλο. Ο οποίος θα καλύψει. Πιέζει ο Αντωνίου. Αράπης παραχωρεί, όχι τελικά, ο μπάλα αυτή στον Τάσο. Μαλτέζος, φάουλ. Αυτή τη φορά για την ομάδα του Κομποτίου. Ωραία η τρίπλα του Μαλτέζου. Πήρε το φάουλ. Μα το Κομποτίου μετά από αρκετά λεπτά έχει την ευκαιρία να απειλήσει την εστία του Νάση. Αντωνίου εκεί στη φάση με τον Τάσο. Δύο παίχτες στο τείχος για την ομάδα της Δόξας. Ο Θανάσης και ο Βασιλάκης. Άφησε τελικά ο Ντίνος ο Τάσος για τον Αντωνίου. Τελέσει αυτό το φάουλ στο 28ο πλέον λεπτό. Αντωνίου θα εκτελέσει, μπάλα θα περάσει. Ο Τζελιλάι από κοντά η κόντρα και θα μπλοκάρει ο Νάση σε μεγάλη φάση για την ομάδα του Κομποτίου. Φώναξαν για offside εκεί τη Δόξα. Μπάλα κόντραρε τελευταία στιγμή στον ατυρολόγο ότι η προσπάθεια του Τζελιλάι που ήταν απέναντι από τον Νάση και αλλίωσε την προσπάθεια. Μπλόκαρε τον τερματοφύλακα τη Δόξα. Να η απάντηση του Σκουφά με στατική φάση επίση. Η κεφαλιά τώρα του τυρολόγου διεκδικεί ο Τάσος. Πάει να κυνηγήσει ο Σιλιόγκας, η απομάκρυνση ο Μπελής με τον Θανάση δυναμικά και ο Τσιγαρίδα στη φάση. Με την πτώση εκεί του Θανάση. Το πλάγι είναι για το μάτο Κομποτίου. Τον Μπελή. Πάει ο Αντωνίου στη φάση με τον Τσιγαρίδα. Έδιωξε ο Θανάσης. Διεκδικεί τώρα εκεί με τον Τζότζο Σιλιόγκας. Τζότζος απομακρύνει. Μπαλά πέρασε και έφτασε τον Θανάση. Λάθος πάσα του Θανάση. Ο Τζελιλάι. Τσιρά το νέο λάθος και τώρα ο Τσιγαρίδας ανέβαινε από τα δεξιά. Πήρε το πλάγιο. Ο Τάσος παραχώρησε. Το πλάγιο τουρμά της Δόξας. Ψιάζουμε στο 30 λεπτό. Πάντα στο 0-0 Σκουφάς Δόξα. Ένα παιχνίδι που έχει αρκετές φάσεις και έστω και αν έχουν προκύψει από λάθη, αρκετά λάθη και των δύο ομάδων. Σημασία υπάρχουν φάσεις. Είχαν περιπτώσει και οι δύο ομάδες να φτάσουν κοντά στο γκολ. Σίγουρα πιο κλασικές η Δόξα. Κερδίζει ακόμη ένα φάουλ στα δεξιά. Όπως επιτίθεται, φιλοξενούμενη ομάδα εδώ στο κήπεδο Ευάγγελος Τεριάννης. Πάντα στο 0-0. Ας μεταξύ των δύο πρωτοπόρων. 34 βαθμούς και οι δύο ομάδες έχουν από 11 νίκες, μία ισοπαλία και μία ήττα. Ασπροποταμίτης θα γεμίσει την μπάλα στην περιοχή του Παπαχαρίση. Τώρα πήρε το και από τον Κουτσιάφτη ο Ασπροποταμίτης, εκτελέσει, μπάλα θα περάσει από όλους out.
τα χτυπήματα. Πάνε να εκμεταλλευτούν ότι δεν πατάει καλά σήμερα ο Παπαχαρίς στις εξόδους του. Είχε δύο αποκρούσεις βέβαια σε κοντινά τα τέτς των περιπτώσεις με τον Θανάση, αλλά σε εξόδους δεν πατάει καλά. Απ' την άλλη ο Νάσης φαίνεται πιο σταθερός πίσω για την ομάδα της Δόξας. Κεφαλιά τώρα πάσα για τον Λάμπρο τον Μίτσιο. Αντίπαλο εκεί το Ζαγκανά. Δεν μπορεί ο Λάμπρος ο Μίτσιος, αλλά φύγει από την κατοχή του. Στη νέα του θητεία, στο σκουφά Κουμποτίου, τρίτη του θητεία. Αποφάσισε να παίξει και στο πρωτάθλημα Πρέβεζας Λευκάδας με Εθνικό Φιλπιάδας και Θριαμβολούρου. Επέστρεψε στο τοπικό της Άρτας στον σκουφά Κομποτίου. Γνωστό σε όλους μας Μπαρνάκης. Σιλιόγκας εκτός περιοχής υποδέει, κάνει ωραία την προσπάθεια, σουτάρει με τα αριστερό, αλλά θα περάσει out την απέναντι πλευρά. Καλή η προσπάθεια του Σιλιόγκα. Τα αριστερό το σουτ, πέρασε μπάλα από την άλλη πλευρά, out. Πάσα τώρα για τον Θεοδωρή. Πιέζεται από το Σιλιόγκα και θα περάσει στον Τζότζο. Κλέβουν τη Δόξα. Σπορποταμίτη. Πάνε να ψάξει τον Θανάση. Κόντρε. Διώχνει ο Τάσο. Αλλά πέρασε από τον Μίτσο. Κεφαλιά. Από τον Ζαγκανά. Κερδίζουν το Κουμποτίο και πάλι με τον Τίνο τον Τάσο. Πέρασε από την πτώση του τυρολόγου. Παρακλείσω. Καλόγερο. Βγήκε τώρα ο Πατσαβούρα. Και έκοψε. Παραχώρησε το πλάγιο. Κεφαλιά του Καλόγυρου πιο μακριά ο Σπορποταμίτης και βγαίνει Δόξα τώρα από τα αριστερά με τον Πίξη το Βασιλάκη. Χάνει αυτός με τη σειρά του και θα κάνει και φάουλ στον αντίπαλό του και στον χώρο του κέντρου τον Παπαγιάννη. Ο Βερλέκης θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι με αυτό το φάουλ. Μη στην περιοχή θα διώξουν εύκολα με τον Αράπη. Ασπορποταμίτης ψάχνει τον Σιλιόγκα. Θα κατεβάσει ωραίο ο Σιλιόγκας. Την προσπάθεια θα κάνει, είναι ωραία την τρίπλα εκεί. Αλλά συνέχεια έχασε την μπάλα. Κάνει ένα ωραίο κοντρόλ, μια ωραία τρίπλα, αλλά το αποτέλεσμα δεν ήταν για την ομάδα του. Δεν έδωσε κάτι. Πλάγιο για την ομάδα του Κουμποτίου τώρα. Στο 34ο πλέον λεπτό. Πάντα στο 0-0. Βερλέκης. Ωραία για τον Τάσο από τα δεξιά. Αυτός παρακάνει με τη μία τη σέντρα στον Νάση. Ποιος θα μπλοκάρει και παίζει γρήγορα για τον Τσιγαρίδα από έχει χώρο. Θα περάσει για τον Ασπροποταμίτη. Αλλάζουν ωραία την μπάλα. Τσιγαρίδας. Πανασεντράρι, δεν είναι καλύτερη σέντρα. Βγήκε ο Παπαχαρίσης μπροστά από τον Σιλιόγκα. Βερλέκης. Παίζει ωραία στα δεξιά εκεί για τον Παπαγιάννη. Ψάχνει τον Τάσο. Ο κτηρολόγος έχασε εκεί το κοντρόλ. Θα κάνει το φάουλ πάνω στον Τάσο. Μπήκαμε στο τελευταίο δεκάλεπτο του πρώτου ημιχρόνου στο ντέρμπι κορυφής στην πρώτη κατηγορία. Τώρα στην ποδοσφαίρου στην Άρτα. Μπάλα για τον Μίτσο στην περιοχή. Πέρασε και από τον Ράπη. Έφτασε τον αρματοφύλακα Νάση. Το βολέα από τον Νάση. Κεφαλιά απομάκρυνση του Μπελί. Σφύριξε ο Κουτσιάφτης πάνω στο Βερλέκι το φάουλ από τον Σιλιόγκα. Thank you.
Αλλάζουν τώρα πάσες στο κομποτίο με τον Τζότζο να γεμίσει την περιοχή. Θα διώξει ο Ζαγκανάς. Ο Αντωνίου δεν μπόρεσε, ο μάκρο τυρολόγος. Η Γιόγκας για τον Ασπροποταμίτη κατέβασε αυτός. Δεν μπορεί να συνεργαστεί με τον, με τον Θανάση. Εδώ παίρνει την κεφαλιά ο Σιγιόγκας. Ο Βασιλάκης θα κερδίσει, αλλά χαλάει την προσπάθεια εκεί ο Καλόγυρος. Τα ακούει εκεί και από τον συμπαίκτη του. Τρίπλα τώρα του Παπαγιάννη, ωραία για το Μαλτέζο, αλλάζουν την μπάλα από τα δεξιά. Να πτήσετε καλά ο Σκουφάς, αλλά έχασε το, άνοιξε το κοντρόλο ο Παπαγιάννης. Πρέπει να επιστρέψει τώρα και στην αμυνά του. Καλύπτει τώρα ο Τάσος και θα κλέψει. Πήρε. Τελικά όχι, είναι πλάγιο. Πήγε να πάρει το φάουλο και ο Τάσος, αλλά με πλάγιο για την Δόξα. Στο 37ο λεπτό. Βερλέκης, αντίπολο και τον Σιγιόγκα, έχασε. Ωραία, πήρε την μπάλα τώρα, διόρθωσε το λάθος ο Βερλέκης, κερδίζει το κουμποτίο με το Μαλτέζο, πέρασε όμως η μπάλα, δεν έφτασε στο Λάμπρο το Μίτσιο. Έχουμε νέα διακοπή στο παιχνίδι. Στην προηγούμενη προσπάθεια εκεί με τον Βερλέκη. Θα σηκωθεί ο τυρολόγος. Παλάρι για τον Πατσαβούρα. Πίσω Αράπης. Μπροστά από τον Βερλέκη ο Σιγιόγκας. Θα ψάξει τον Θανάση, παρέμβαση Τσότζου, μπάλα στον τερματοφύλακά του τον Παπαχαρίση. Το 38ο λεπτό. Το πλάγιο είναι ο Τάσος. Κόντρες, κερδίζει ο Τάσος Παγκα. Μωσά χάσαμε τη συνέχεια της φάσης και Καλόγερος τώρα για την Δόξα. Αντίπαλο το Βερλέκη. Πάσα τώρα μπροστά για τον Τάσο. Δεν πρόλαβε. Ο Αράπης θα αφήσει την μπάλα να περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Out. Ο Νάσης έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι με το ελεύθερο. Θα προτιμήσει με κάποια κοντινή πάσα συμπαίκτη, θα γεμίσει τον τερματοφύλακα της Δόξας. Έχει πέσει ο ρυθμός και πάλι στα τελευταία λεπτά. Είχαν από ένα πεντάλεπτο οι δύο ομάδες με σημαντικότερη φάση για την Δόξα. Κυρίως από τα λάθη που Παχαρίση πήγε να καμεταλλευτεί να φτάσει στο 0-1. Από το 30 λεπτό και μετά, εδώ και 7-8 λεπτά και πάλι έχει πέσει ο ρυθμός. Παραμένει αυτό το 0-0. Αν έρθουν ισόπαλοι σε δύο ομάδες σήμερα και κερδίσω όκλειο δύο τη μέλη στο άλλο σημαντικό παιχνίδι τετράδας, θα έχουμε και τριπλή ισοβαθμία στην κορυφή. Θα αποκτήσει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το πρωτάθλημα, όπως γενικά είναι από το ξεκίνημα. Ο Σιγιόγκας τώρα με το στήθος πάνω, σουτάρει ψηλά. Ο Ασπροποταμίτης, ωραία, έστρωσε με το στήθος ο Σιγιόγκας. Σουτ ψηλά από τον Ασπροποταμίτη. Και να κάνουμε και το λογοπαίγνιο από τον Ασπροποταμίτη. Την μπάλα πετάχτηκε αντίπαλα έξω από το γήπεδο στο ποτάμι. Συνέχεια στο παιχνίδι τώρα. Τσιγαρίδας έδιωξε. Αναβρήκε τον Σιγιόγκα. Θα γλιστρήσει ο Τσότζος. Φάουλ τελικά στον Σιγιόγκα. Έχασε την ισορροπία του αρχικά και όπως φερσής του Σκουφά. Και έριξε τον αντίπαλό του συνέχεια της φάσης για να μην φύγει απέναντι από τον Παπαχαρίση. Γλίστρησε ο κεντρικός αμυντικός εκεί. Ήταν ο Θοδωρής τελικά. Όχι ο Τσότζος, το νούμερο 6. Ο Θοδωρής έχασε την ισορροπία του, συνέχεια ανέτρεψε τον Σιγιόγκα. Φάουλ για την φιλοξενούμενη ομάδα με τον Σπορποταμίτη. Έχουμε μπει στο τελευταίο
πεντάλεπτο το πρώτο ημιχρόνο. Ποταμίτης και Σιλιόγκα στη φάση με ποιος θα εκτελέσει. Προποταμίτης, μπάλα στον Παπαχαρίση. Ένιχε δύναμη το σουτ και καλή τοποθέτηση. Το φάουλ είχε καλή τοποθέτηση ο Παπαχαρίσης. Μπλόκαρε ο Μπαλτέζος τώρα από τα δεξιά. Αντίπαλο τον Καλόγυρο. Πίσω για τον Παπαγιάννη. Λάθος πάσα. Ο Προποταμίτης κερδίζει. Ψάξει την περιοχή το Σιλιόγκα. Τζότζος επιστρέφει. Με κεφαλιά ψύχρεμα στον τερματοφυλακά του. Θα κάνει και το βολέο ο Παπαχαρίσης. Τσιγαρίδας θα πάρει μια κεφαλιά, αλλά δίνει ύψος εκεί στην απομάκρυνσή του. Διεκδικεί με τον τυρολόγο ο Αντωνίου. Τώρα ο Τσιγαρίδας θα διώξει και θα πάρει και το φάουλ. Έχει εκεί την κλωτσιά σου ο Τσιγαρίδας. Δεν έχει ανάγκη όμως, είναι σκληρό παιδί. Από τους πιο συμπαθείς φυσιογνωμίες, ο τοπικό ποδόσφαιρο, ο Δημήτρης Τσιγαρίδας, πήρε αυτό το φάουλ. Στο συνέχεια στο παιχνίδι με τον τυρολόγο, αλλά πέρασε από το Σιλιόγκα, στη φάση ο Θανάσης, αλλά μπάλα πίσω στον Παπαχαρίση από τον Θεοδόρη. Παίζει με τον Τσότζο εκεί, στο κέντρο άμυνας, ο Τζελιλάι πιο μπροστά δίπλα στο Βερλέκι. Κεφαλιά τώρα από τον Ζαγκανά, ο Βερλέκης με τον Αθανάση κέρσαν του Κομποτίου, βγαίνει ο Σπορποταμίτης όμως και κλέβει και αλλάζει ωραία με τον Αθανάση. Στα αριστερά τώρα ο Σπορποταμίτης με αντίπαλο εκεί τον Θοδωρή που βγήκε να κλείσει, πάσα για τον Καλόγυρο. Για με την επιλογή του Καλόγυρου με τον Βασιλάκη, πάνα σουτάρει ο Βασιλάκης, κακή η εκτέλεση, ήταν σαν σκέψη να σουτάρει, είχε χώρο αλλά δεν έπιασε το σούτο όπως θα ήθελε, αλλά πέρασε αρκετά. Out. Ψάζουμε στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Πάντα στο 0-0. Σκουφάς. Δόξα. 43ο προς 44ο λεπτό. Σορποταμίτης. Ψάχνει το Σιλιόγκα, αλλά μπαλά πέρασε. Ο Θεοδωρής θα βρει τον Παπαγιάννη. Πανακλείσει ο Θανάσης. Ο Παπαγιάννης έχασε τον έλεγχο της μπάλας. Έχουμε το πλάγιο. Την Δόξα από τα αριστερά. Τον Πατσαβούρα να βγαίνει εκεί να το εκτελέσει για τον Αθανάση. Παναπεράσει το μαρκάρισμα του Παπαγιάννη, όχι όμως και του Βερλέκη. Κερδίζουν του Κομποτίου με το Μαλτέζο να ψάχνει τον Μίτσιο, αλλά δεν μπορεί να δώσει κάτι στην ομάδα του. Κόψαν εύκολα τη Δόξα με τον Καλόγυρο. Ψάχνει στα δεξιά τον Βασιλάκη, πόδιξε offside από τον Νικολάου. Τσιγαρίδας παραχώρησε πλάγιο. Ο Τάσος αλλάζει με τον Μπελί, έκοψε ο Τσιγαρίδας. Ο Σιλιόγκας αφήνει για τον Βασιλάκη, βρήκε αυτό στον Σπορποταμίτη. Μαρκάρισμα από τον Ατζελιλάη. Ωραία παναβρύει τον Σιλιόγκας Σπορποταμίτης, αλλά ο Θοδωρής θα ελέγξει, δίνει για τον Παπαγιάννη. Τώρα παραπιέσω ο Σιλιόγκας, ωραία η τρίπλα του Παπαγιάννη, απέφυγε το μαρκάρισμα του Σιλιόγκα και ελευθέρωσε για τον Θοδωρή. Αυτός για τον Τσότζο. Αντωνίου, πέρασε η μπάλα για τον Τάσο. Αυτός πάει στα αριστερά στον Μπέλη με τη μία, παναβρεί τον Αντωνίου. Ανοίγει το κοντρόλο Γιάννης Αντωνίου. Ο Σκόμπι έχασε την έργο της μπάλας, άνοιξε το κοντρόλ. Με το ελεύθερο, κοιτάει και το ρολόι Κοτσάφης, θα δούμε πόσο χρόνο θα ήταν οι καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Το ελεύθερο από τον Άση, παίρνει την πρώτη κεφαλιά ο Σπορποταμίτης, παίρνει και μια δεύτερη, βρήκε το Σιλιόγκα, ωραίο το κοντρόλ του Σιλιόγκα, πάει να βρει με τη μία τον Θανάση, ποιος θα προλάβει, θα κάνει και την τρίπλα απέναντι από τον Παπαχαρίση, τελικά θα καλύψει ο Θεοδωρής, θα μπλοκάρει ο Παπαχαρίσης. Έχουμε και το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Είχε και μια πτώση εκεί ο
Μπελής. Τέλος ημιχρόνου, σκουφάς δόξα στο 0-0. Είχε κάποιες φάσεις το παιχνίδι, παραμένουν στο 0-0 οι δύο πρωτοπόροι. Πάμε στην διάλειμμα εμείς και επιστρέψουμε για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου.